Θέλω να μπεις αντιτσίτ, bro. Και τον Ηλία θέλει αντιτσίτ. Μη σκύλο. 646 αντιτσίτ. Είναι άτομο, ζει. 42. Όχι. Γκομενάκια που βλέπεις και σ' αρρωσταίνουνε. Σιγά σιγά όλες να αρχίζουνε να σε πλησιάζουνε. Στο αμάξι μόνο μαρζί να ακούγεται. Δεν κάνω δις γιατί η αλήθεια τους καταδικάζει, ναι. Πόσοι πλέον στο κύκλο να χωρέσουνε. Πόσοι πουστίδες να φάνε πατητές. Η πουτάνα πάλι με κάνε με στρες. Και το αμάξι πάνω λίκα κάνει κολλιές. Τώρα συγχαρητήρια, τηλέφωνα και αγκαλιές. Αν δεν κλείσει το στόμα τρως τις κάλες Ιρακινές. Πως τορκίζομαι μια μέρα θα με μέσα σε ένα μπεν. Θα πορτώνω πουταναγιά που το παίζαν δυσκολές. Θα μας μάθει όλη η πόλη και πάντα αρνητικά σ' ό,τι λένε οι μασόνοι. Δεν κι άλλος, δεν κι άλλος. Το ψέμα σιγά σιγά με θολώνει. Είπα στο λάλι μην αγχώνεσαι. Μαζί με μένα άμα κάτσεις ναι σε σέβομαι. Στο τραπέζι. Και μετά κοίτα. Και μετά τον όφαντη σαν το Tennis Island. Free Fire, δε. Με το στάρικο έχω κράς, μόλις γίνουν δύο θα... Με μυρίζει λίγο και ο Ηλίας είναι εκεί πέρα που με τρώει και μετά λοκάρει το staff. Ρουφιάνα και από μακριά βρωμάς, ναι. Την πέσα δεν την αγοράζουν, ναι. Ξέρω τύπο που για φράγκα θα σε κάνει πανσέτα. Στα δύσκολα κεφάλι πάνω σαν το τεβές. Τα νευρά μου αν θολώσω πάντα σκάνε ρουκέτα. Οι επιλογές που κάνω δύσκολες αρουλέτα. Ξαφνικά λεγέννηδες μαθάνε το μέρτα. Τσόκο του πλάκι στο χέρι μοιάζει με γκοφρέτα. Προς εξαφάνιση πέσα καρέτα. Θέλω να σε πάρω με το τσιμπάκι μασάρι. Και μας φύλανε στη γωνία οι παπαράτσι. Μου λέει γάμα το φρένο πάντα μόνο το γκάζι. Βγαίνω στούντιο και με τα live είμαι μες στο γκάζι. Δεν έχω πλάβους, ο Θεός θα με φυλάξει. Έχω ένα δαίμονα σ' αυτή μου φωνάζει. Δεν αφήνω αποτυπώματα γιατί ψάχνουν οι μπάτσι. Είδε κάποιον άλλον σαν και εμένα να μου μοιάζει. Τίποτα αστείο, όλοι θέλουν να σε φαν. Τότε με μισούσαν αλλά τώρα είναι fans. Πες του μη τεστάρι, ξέρει δεν είμαι normal.